την αδυναμία τους να κατανοήσουν τις σύγχρονες συνθήκες του πολέμου που έχουν δημιουργηθεί στα πεδία των μαχών στην Ουκρανία και να καταφέρουν να βρεθούν ένα βήμα πιο μπροστά από τους άνδρες του ρωσικού στρατού, επιβεβαίωσαν και πάλι οι Ουκρανοί, διαπράττοντας ακόμα μια αυλεψία, ας την αποκαλέσουμε, που τους κόστησε όμως πάρα πολύ και που ίσως την επαναλάβουν και στο μέλλον, καθότι όπως έλεγαν και οι αρχαίοι Έλληνες, το δις εξαμαρτήν ουκ ανδροσοφού. Και αυτό γιατί η μονάδα των Ρώσων βετεράνων της ομάδας στρατευμάτων Κέντρο, που είχαν συμμετάσχει στην απελευθέρωση της πόλης Αυντίβκα και που όσοι ίσως θυμούνται είχαν καταφέρει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, φτάνοντας στα νότα του εχθρού μέσω μιας υπόγειας σύραγγας, τον οποίο φυσικά εξολόθρεψαν, ξαναχτύπησαν στα ανατολικά προάστια του χωριού Κίροφ, καταλαμβάνοντας ένα μεγάλο προπύργιο των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Και επειδή πρέπει ήδη να έχετε αρχίσει να εποπτεύεστε τον τρόπο που το έπραξαν, να το πάρει το ποτάμι και να πούμε ότι ναι, χρησιμοποίησαν και πάλι μια σύραγγα μήκους άνω των 3 χιλιόμετρων κατά μήκος του καναλιού Σεβέρσκι Ντόνετσκ και πήγαν πίσω από έναν καλά οχυρωμένο, πολύ ισχυρό σημείο όπου υπήρχαν εδώ και χρόνια θέσεις βολής και υπόγεια καταφύγια. Μέσω αυτής της σύραγγας ο ρωσικός στρατός εξασφάλισε την προμήθεια πυρομαχικών, όπλων και τροφίμων στους Ρώσους μαχητές που επιτέθηκαν στο οχυρό. Την ανακοίνωση αυτή της σημαντικής νίκης για τις ρωσικές δυνάμεις και της επαναλαμβανόμενης ουκρανικής αποτυχίας έκανε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, το οποίο και είπε ότι χρησιμοποιώντας τον παράγοντα του ευνηδιασμού, το στρατιωτικό προσωπικό της μονάδας έχτισε πάνω στην επιτυχία του και κατέλαβε πλήρως το οχυρωμένο σημείο, αναγκάζοντας τον εχθρό να παραδοθεί ή να εγκαταλείψει τις θέσεις του και να υποχωρήσει. Ενώ τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης πανηγύρισαν και επισήμαναν ότι εκτός των σύγχρονων οπλικών συστημάτων, πάντα σε ένα πόλεμο θα παίζει ρόλο και η στρατηγική, όπως και το θάρρος των ανδρών που συμμετέχουν σε αυτόν.